Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live μαζί. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει, ωραία. Πάμε τώρα να δούμε τι εξελίξεις έρχονται στη ζωή σου, γιατί είναι μια χρονιά που πραγματικά θα έχουμε γρήγορες και πολλές εξελίξεις. Να δούμε πάνω σε τι, ποιος και γιατί. Για να δούμε. Αρχικά εμείς στο συγκεκριμένο άνοιγμα τι είναι αυτό που θα μας βγάλει εμάς εδώ. Εξελίξεις λοιπόν. Για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε και πάνω σε ποιον τομέα. Στα επαγγελματικά, αρχικά σε προτάσεις επαγγελματικές, αλλά εμείς τώρα όπως καταλαβαίνεις κάνουμε και λίγο το ερωτικό κομμάτι εδώ πέρα. Άρα κάποιος τι κάνει, ακόλουθος πεντάκτηνος, σχεδιάζει να σου κάνει μία πρόταση, στάσιμη κατάσταση, πολύ καιρό, μήνες εδώ αφορά το άνοιγμα περισσότερο για μήνες και χρόνο. Όχι ότι δεν αφορά τους και για περισσότερο καιρό, αλλά ξέρεις είναι πολύ έντονο το άνοιγμα πάνω σε αυτή την υπόθεση. Μια στασιμότητα λοιπόν από έναν άνθρωπο που κοιτάζει πολύ αυτή τη στιγμή τα επαγγελματικά του ή τα επαγγελματικά της και θέλει, λέει, κατά κάποιον τρόπο να φέρει ένα διαμεσολαβητή για αυτό που σχεδιάζει, να κάνετε μία, ρε παιδί μου, να σου μιλήσει, για να δούμε. Ναι, ο ακόλουθος πεντάκτηνων, ο ακόλουθος ράδων, 3 ράδι και η εγκράτεια, καταπληκτική ενέργεια. Ναι, είναι από τις πληροφορίες που μας τις δίνει συνέχεια, ότι κάτι άφησε στη μέση, η σχέση σας έμεινε στη μέση. Ίσως και με τα επαγγελματικά σας τώρα κάτι στη μέση έχει μείνει και προσπαθείτε να δείτε τι θα κάνετε. Βέβαια βλέπω εδώ ότι έχετε μια πολύ ωραία ενέργεια με τους 3 ράδους, σαν να παθιαστήκατε με γεγονότα που θέλετε να σας οδηγήσουν προς το μέλλον, σαν να αρχίσατε δηλαδή να βάζετε κάποιους στόχους, τοξότης, ακόλουθος, 3 ράβδι μακροπρόθεσμοι στόχοι και με την εγκράτεια ένα κομμάτι σας λέει θεραπεύτηκε, θεραπεύετε, είστε σε μια τέτοια ενέργεια, μια εξέλιξη, δηλαδή έχετε εξελιχθεί και το άτομο που μας ενδιαφέρει έχουμε μείνει στην ενέργεια ότι έχει σχεδιάζει για κάτι που άφησε στη μέση μεταξύ σας να έρθει να το οργανώνει, δηλαδή να έρθει να σας μιλήσει για ένα μακροπρόθεσμο μέλλον. Επίσης η εγκράτεια μας λέει ότι και αυτό το άτομο έκανε ένα είδος θεραπείας, θεράπευσε ένα κομμάτι του εαυτού του και με την εγκράτεια πραγματικά μπορεί ή εσείς ή αυτό το άτομο να έχει συνδεθεί με έναν ψυχολόγο, έναν τέλος πάντων που βοηθάει τα κομμάτια της ψυχής να ενωθούν. Επίσης εδώ υπάρχει μια αφύπνιση, ότι κάποιος έχει καταλάβει ότι είναι κάτι παραπάνω από τη λογική όλα αυτά που έχουν γίνει εδώ. Την απλή λογική, ξέρεις που λέμε, αχ ρε εσύ, είχα έναν σύντροφο και χώρισα. Όχι, δεν πάει έτσι, συμβαίνουν άλλα γεγονότα εδώ, μια πιο συγκλονιστική ιστορία, 2 ράβδια. Μάλιστα. Εσείς λέει μαθαίνετε για αυτό το άτομο και αυτό το άτομο μαθαίνει για σένα. Σχεδιάζει όπως είπαμε, για τους περισσότερους βρίσκεται σε απόσταση χιλιομετρική απόσταση εδώ, χρειάζεται να πάρει δηλαδή ένα μεταφορικό μέσο ή ακόμη και κάπου στο εξωτερικό. Οι 2 ράβδοι έχουν να κάνουν και με τη φήμη, έχουν να κάνουν με το εξωτερικό, έχουν να κάνουν με αποφάσεις που πρέπει να πάρετε, εσείς πια έχετε κουραστεί να περιμένετε. Και είστε στη φάση που παίρνετε τις αποφάσεις όπως είπαμε και λίγο πριν. Ο ήλιος σαν ενέργεια, καταπληκτική ενέργεια. Ο ήλιος μας λέει ότι όσο και αν κουραστήκατε μέχρι τώρα, ξαφνικά θα βρεθείτε στο να πάρετε δυνάμεις. Κάπως κάτι θα σας γεμίσει τις μπαταρίες σας, μια καταπληκτική ενέργεια.
Είναι αυτό το χρονικό διάστημα τέτοιο, μέχρι έτσι και στα μέσα Φεβρουαρίου. Είναι ένα πολύ ωραίο διάστημα για να... στα ερωτικά μιλάμε πάντα, έτσι, όχι, δεν είναι για όλα καλό διάστημα, για τα ερωτικά λοιπόν είναι ένα καλό διάστημα, έτσι, για να ξαναενθουσιαστείτε, για να πάρθουν οι αποφάσεις. 7 Ράδι, οι μάχες που έχετε δώσει είναι απίστευτες, αλλά οι μάχες έχει να κάνει και με τον εαυτό σας. Εδώ κάποιοι μπορεί να ασχοληθήκατε με διαλογισμό, προσευχή, οτιδήποτε εναλλακτικό μέσων για να θεραπεύσετε τις πληγές σας και να καταλάβετε, περισσότερο έχει το να καταλάβω και να θεραπεύσω τι έχει συμβεί. Μία νίκη λοιπόν έρχεται 6 Ράδι, μία νίκη που θα είστε σε φάση να το δείξετε σε όλο τον κόσμο. Άρα μπορεί εδώ κάποιοι να κάνετε μία δουλειά από την οποία να έχετε κουραστεί να σκέφτεστε, να ξανασκέφτεστε τις ιδέες, να τις φρεσκάρετε, να τις ξαναφρεσκάρετε. Κάτι από τα ξαφνικά, εκεί που πήγαιναν όλα σε μία flat κατάσταση, ξαφνικά κάτι σας αναγνωρίζετε και σας οδηγεί σε μία μεγάλη επιτυχία. Στα ερωτικά είναι το ίδιο πράγμα. Εκεί που δεν συνέβαινε τίποτα απολύτως και είχατε εξασθενήσει και ξαναπεριμένετε να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, παρόλα αυτά εσείς συνεχίζατε να δουλεύετε τον εαυτό σας με την έννοια να κάνετε ένα είδος θεραπείας, ξαφνικά γίνονται οι αλλαγές, γιατί μιλάει για ράβδους εδώ. Περισσότερες κάρτες ράβδι είναι και ο ήλιος ράβδος είναι. Οπότε μια πολύ παθιασμένη ενέργεια έρχεται στη ζωή σας για να πιάσετε την κατάσταση από την αρχή. Άρα έχουμε και καινούργιες γνωριμίες εδώ και δεν είναι και καθόλου κακό. Καθόλου κακό, και θα σε παρακαλούσα λίγο να το σκεφτείς σοβαρά αυτό το θέμα για κάποιους που είστε ντεμή, που το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε. Προτιμήστε την καινούρια γνωριμία εσείς που είστε σε πολλά ερωτηματικά. Μία καινούρια γνωριμία λέει που επειδή έχετε κάνει αρκετά λάθη στο παρελθόν δεν θα ξανακάνετε τα ίδια. Ούτε εσείς ούτε το άτομο που σας ενδιαφέρει. Και εδώ υπάρχει μία απόσταση, ναι μεν, αλλά πλέον δεν θα πέσετε στον γκρεμό. Θα πεις έπεσα στον γκρεμό πριν, πήρατε μαθήματα. Στο παρελθόν πήρατε πολλά μαθήματα. Ίσως είναι και αυτό μία νίκη σας, ότι αφήνετε πίσω πράγματα, γιατί οι 3 ράδι που βγάλαμε στην αρχή έχουν να κάνουν και με το τι αφήνω πίσω, τι θα πάρω στο μέλλον. Καταλαβαίνετε, σας βρίσκω δηλαδή ότι μπορεί να νιώσετε πολύ καλά με τον εαυτό σας για το πώς έχετε φτάσει στο σημείο να πείτε κάποιοι ότι εγώ θα το αφήσω αυτό στο παρελθόν και δεν θα ασχοληθώ άλλο. Και αυτό θέλει μια πολύ μεγάλη δυναμική. Και θα πείτε μπράβο και εσείς στον εαυτό σας. Για κάποιους όμως έχετε επανασύνδεση. Το όμως κάπως ακούστηκε, όχι, μια χαρά. Εδώ δείχνει ότι ή ήταν μικρότερης ηλικίας αυτό το άτομο, πάντως όπως και να έχει τώρα έχει οριμάσει απίστευτα με τα 6 κύπελα. Κάτι σας συνδέει με ένα ζωάκι, ένα σκυλάκι, που μπορεί να είναι και ακριβώς έτσι το σκυλάκι σας, όπως βλέπεις αυτό εδώ. Μετανιωμένο αυτό το άτομο και αυτός έχει μια στάση σώματος περίεργη, πολύ μετανιωμένο, και εσείς έχετε μια στάση σώματος κουράστηκα. Περιμένω να μάθω νέα από σένα για να πάρω κάποιες αποφάσεις, είμαι στο όριό μου. Σε μια τέτοια φάση σε βρίσκω σένα. 6 κύπελα λοιπόν επανασύνδεση, αλλά θα προσέξεις. Ίσως και γι' αυτό μιλάει και για καινούργια γνωριμία. Για κάποιους. Θα προσέξεις αν υπάρχει άλλο πρόσωπο. Ναι, μετάνιωσε, ναι, ορίμασε, αλλά πρέπει να έχει ξεκάθαρη ενέργεια από εθισμούς, τρίτα πρόσωπα, χρήματα, να δεις ότι βάζει εσένα ως προτεραιότητα και όχι τα λεφτά. Τι άλλο μας λέει? Ναι, εάν υπάρχει άλλο πρόσωπο δεν θα εμπλεχτείς. Γιατί βγάζεις τα 2 πεντάκτηνα. Τα 2 πεντάκτηνα μας λένε για διπλό ταμπλό. Θα πρέπει λοιπόν να ξεκαθαρίσει αυτό το άτομο. Περίμενε λίγο ακόμα, δεν θα πάθεις κάτι. Λίγο ακόμα, μην μπλέξεις σε κατάσταση που έρχεται επανασύνδεση και υπάρχει και άλλο πρόσωπο. Θα χάσεις από χέρι. Οκ, μη με πεις δεν στο αύριο μεθαύριο. Επίσης, σε βγάζει εσένα σε μια κατάσταση που προσπαθείς να φέρεις μια ισορροπία στα οικονομικά σου και μπορεί να έχεις να διαλέξεις, άκου τώρα προνόμιο στα ελληνικά δεδομένα, να διαλέξεις από 2 δουλειές. Και εκεί που βρίσκεσαι να μην έχεις ισορροπία και να θες να φύγεις, και επειδή υπάρχει ένα οικονομικό πρόβλημα στη ζωή σου,
να είσαι δεσμευμένος ή δεσμευμένη πάνω σε αυτό και να μην έχεις μια ισορροπία. Αυτό πρέπει κάπως να το λύσεις. Ή θα πάρεις απόφαση ότι δεν μπορώ να αλλάξω γιατί η ασφάλεια των οικονομικών με καθιστά ανίκανο σε εισαγωγικά να αλλάξω την κατάσταση, ή παίρνω το ρίσκο σε αυτή τη φάση που είσαι τώρα, δεν μπορώ, δεν αντέχω κτλ. Το μόνο που σου δημιουργεί είναι ένα κρίση άγχους. Εδώ δείχνει ότι θα βρεις μια ισορροπία. Η βασίλισσα του νερού. Η βασίλισσα του νερού είναι πάνω της η Αφροδίτη τώρα, στον Ιχθύ, που σημαίνει ότι στα ερωτικά της θα έχει πολλές επιτυχίες. Παρθένη, Ιχθύς, λιοντάρια, καρκίνη, σκορπιοί. Τέλος πάντων, όλα τα ζώδια μας επηρεάζει η Αφροδίτη και ο κάθε πλανήτης όπου και αν μπαίνει, λίγο πολύ μας επηρεάζει όλους, και στους Ιχθύς είναι μια πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, πάρα πολύ όμορφη ενέργεια στην αγάπη. Εδώ κάποιες αποφάσεις θα σας φέρουν μεγάλες επιτυχίες, θα νιώσετε πολύ δυνατοί, ειδικά με την καινούργια γνωριμία, λέει εδώ, ειδικά με την καινούργια γνωριμία. Κάποιοι που ρισκάρετε, τέλος πάντων που προχωράτε προς το μέλλον και κάνετε αυτή τη γνωριμία, θα έχετε τρομερή ενέργεια. Προτάσεις γάμου, ξανά, δηλαδή η έξι ράβδη και η βασίλισσα του νερού έχει να κάνει με αυτό. Η βασίλισσα του νερού μας μιλά ξεκάθαρα για την αγάπη, μια απίστευτη αγάπη. Αυτό για σας, λέει, θα είναι μια δικαίωση. Το καινούριο πρόσωπο σας φέρνει μια δικαίωση. Για σας λοιπόν τώρα που πάτε για την επανασύνδεση, εάν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή σας, τρίτο, ακόμα να ξέρεις ότι εδώ δείχνει ότι θα διαλέξει εσένα, εξού και επανασύνδεση. Απλά ξανά θα σου πω, μη θυσιαστείς και μπλεχτείς μόνο αν υπάρχει πρόσωπο. Αν υπάρχει πρόσωπο θα περάσεις τα ίδια και χειρότερα. Ενώ αν περιμένεις θα έρθει δικαίωση, στο φωνάζω με ντελάλι στο βγάζω. Εντάξει, γιατί τώρα πήγες να πάρεις λίγο τα πάνω σου και είσαι σε μια κατάσταση λίγο δυναμική, ηρέμησε, εντάξει όλα θα πάνε καλά και συγκεντρώσου στην δύναμή σου και στα επαγγελματικά σου, ειδικά αν σου ταιριάζει αυτό που είπα λίγο πριν με τα επαγγελματικά. Αλλαγές λοιπόν με τον τροχό έρχονται τα πάνω κάτω. Στο είπα και στο ξαναλέω ότι θα έρθουν τα πάνω κάτω στις ζωές μας, ούτε καν θα μπορείς να το διανοηθείς πόσο θα έρθουν τα πάνω κάτω. Τώρα λοιπόν στην επανασύνδεση έρχονται τα πάνω κάτω, δηλαδή ήσασταν χάλια, ας πούμε, τώρα θα πάτε στην καλύτερη εκδοχή σας ever. Για να δούμε εδώ με το διαβολάκι τι βγαίνει. Είστε πιο ισχυροί εσείς από το διαβολάκι. Ξέρεις τι, είναι η κάρτα της ισχύως εδώ, της δύναμης δηλαδή. Ποια είπαμε είναι η δύναμη, το καλό. Κατάλαβες, αυτό το πράγμα έχεις. Η κάρτα της ισχύως, το καλό που έχεις μέσα σου λέει, έλκει πολύ όμορφα πράγματα και με τον ήλιο έχεις βάλει το καλό και τον ήλιο έχετε ανάμεσά σας το διαβολάκι, που σημαίνει ότι αυτό το διαβολάκι θα το τσουρουφλήσετε εσείς. Πια, δηλαδή θα καεί η γούνα το που λέμε. Όπως είχε συμβεί σε εσάς στο παρελθόν, τώρα θα καεί η δική του γούνα, του διαβολακίου, και θα πάει από εκεί που ήρθε, αν είστε στην δύναμή σας. Και αυτό που σου έλεγα πριν με τον πύργο, τα μαθήματά σας τα έχετε πάρει διαπαντός, άρα αν πάλι ξαναμπλέξετε, δεν θα φταίει καθόλου το σύμπαν ούτε ο άλλος κανένας. Εσείς θα φταίτε αυτή τη φορά, γιατί λέει, σας έδειξε με το χειρότερο τρόπο το σύμπαν πότε κάνετε λάθος και γιατί κάνετε λάθος, και το άλλο άτομο το έχει δείξει το ίδιο επίσης. Με καταστροφικές ενέργειες έγινε αυτό όταν πήρατε τα μαθήματα και δεν θέλεις να σου ξανατύχει αυτό. Ο ακόλουθος ξυφών εδώ, τα 5 ξύφοι εδώ μας λένε ότι αυτό το άτομο το αφισβητούν τώρα κάποιοι και αφισβητούν τη δική σας σχέση, αλλά δεν σας νοιάζει αυτό εσάς καθόλου. Δεν πάνε να το αφισβητούν όλοι. Αυτός μπορεί στην αρχή να δείχνει ή αυτή ότι κάπως επηρεάζεται, και η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα επηρεαζόταν από άλλα άτομα, αλλά δείχνει επίσης και κάτι άλλο, ότι τα σκέφτεται και τα ξανασκέφτεται, αλλά είναι σαν να λέει, έλα μη μου πρίζεις τώρα το κεφάλι, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πάνε παραπέρα, καταλαβαίνεις. Εγώ θέλω τη βασίλισσα του νερού, δεν πάνε να λες εσύ ότι θέλεις, καταλαβαίνεις.
Υπάρχει μια τέτοια ενέργεια. Και επειδή δεν είναι μόνο ένα το κοράκι, είναι πολλά, τα άλλα όμως δείχνουν να φεύγουν από την ενέργειά σας, να αποστασιοποιούνται. Ενώ ένα έχει κατσικωθεί εκεί πέρα και σώνικεται εκεί, να μην έρθει σε σένα. Αν δεν κατάλαβε καλά, τρίτος ακόλουθος, αέρα, δηλαδή σκέφτεται τώρα πώς ακριβώς θα κάνει την κίνηση να σου στείλει μήνυμα, αφού με τα 10 ξύφης έχει προδώσει τόσο πολύ. Ναι, αλλά αυτός δεν σκέφτεται ότι τα 10 ξύφη τελειώσανε, δηλαδή ο πόνος που νιώσατε στο παρελθόν έχει τελειώσει, δεν μπορεί να σε ξαναπροδώσει τόσο, όχι τόσο, δεν μπορεί να σε ξαναπροδώσει, δηλαδή δεν το δέχεται η ιδιοσυγκρασία σου, δηλαδή έχεις αυτοματοποιηθεί στο να κλείνεσαι, παράδειγμα να σηκώνεις τοίχους και να μην σε επηρεάζει τίποτα τώρα πια, δηλαδή έχεις να γίνεσαι πιο δυνατός, πιο ψυχρός, όπως θες πες το, πιο δίκαιος για τον εαυτό σου θες, και αυτό επίσης θα σου πω, αλλά φεύγουν τα 10 ξύφη, αυτό κρατάμε εμείς. Τα 10 ξύφη είπαμε ότι είναι μια πάρα πολύ σκληρή κάρτα, εξαιρετικά σκληρή κάρτα. Και έτσι λοιπόν πάμε να ρωτήσουμε εδώ πέρα κάποιες λεπτομέρειες, λίγο όμως να πω πάλι για τα επαγγελματικά, γιατί τα έχει συνδέσει το άνοιγμα. Εδώ δείχνει ότι αλλάζεις κάποιες ενέργειες και στα επαγγελματικά σου, μέσα από μια πολύ διαφορετική δυναμική, έχεις αποκτήσει άλλη εμπειρία, ξεσκονίζεις παλιότερες ιδέες, κάποιοι διαφωνούν ακόμη και με την αλλαγή. Στο είπα και λίγο πριν το αν θα αλλάξεις δουλειά ή όχι, αυτό αφορά εσένα. Κάποιοι σε αμφισβητούν ή νιώθεις την αμφισβήτηση εκεί που είσαι, οπότε λες ότι εσείς με προδίδετε και εγώ πρέπει να προχωρήσω παρακάτω, γιατί αυτό όλο που βιώνω μαζί σας δεν μου αξίζει, ιδιαίτερα στις απολαβές, γιατί δείχνει με τις απολαβές έχετε ένα θέμα επίσης, ότι δεν αμείβεστε τόσο πολύ όσο θα θέλατε, και ενώ κάνετε όλη τη βρώμικη δουλειά που λέμε. Και εδώ πήρατε ένα μάθημα, η αλήθεια είναι ότι πρέπει τώρα κάπως να τα διεκδικήσετε όλα αυτά. Πάντα με προσοχή, γιατί είπαμε ότι τα ανοίγματα δεν είναι για όλους, μη σε πάρω στο λαιμό μου. Δηλαδή θα πρέπει ό,τι κάνεις να το κάνεις κάτω από μελέτη και από ένα είδος σιγουριάς. Δηλαδή μη μου ξεσηκωθείτε όλοι τώρα γιατί θέλετε να αλλάξετε τη δουλειά σας, αυτό που λέω. Το νιώθει ο άλλος, τη δύναμή του τη νιώθει και νιώθει ότι είναι σε φάση που τώρα θα αλλάξει λίγο το σκεπτικό, έχει αλλάξει το σκεπτικό, θέλει να κάνει κάτι δικό του, κάτι που να έχει να κάνει με το ίντερνετ επίσης, πολύ σημαντικό εδώ, καταλαβες. Τέλος πάντων, γυρίζει ο τροχός, αυτό κρατάμε εμείς, γυρίζει ο τροχός, είπαμε, πήραμε τα μαθήματα, δυναμώνουμε, σε αυτό γυρίζει ο τροχός, στη δύναμή μας, φεύγει οτιδήποτε τοξικό, 5 ξύφη, ό,τι αφισβητούσατε, όσοι σας αφισβητούσαν, φεύγουν αυτοί από τη ζωή σας. Και με τα 10 ξύφη, ό,τι πόνο είχατε πάνω σας, λέει, ήρθε η ώρα να σταματήσει αυτός ο πόνος και να δείτε, να χαράξει τέλος πάντων μια άλλη μέρα για εσάς. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποιες πληροφορίες. Τα 2 πεντάκτηνα είναι που εδώ ενδέχεται στη ζωή σας να υπάρχει και κάποιο τρίτο πρόσωπο. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Για να δούμε σε αυτή την περίπτωση που είπαμε δεν πρέπει να δεχτείς σε καμία περίπτωση αυτό το τρίτο πρόσωπο. Ναι, εκεί που βρίσκεται λοιπόν αυτό το άτομο τον έχει εγκλωβισμένο ή είναι εγκλωβισμένη αν είσαι αγόρι που ακούς. Επίσης δείχνει ότι συνεργάζονται και αυτό τον φυλακίζει να πάρει αποφάσεις. Να το γιατί βγαίνει πολύ η δουλειά σήμερα. Γιατί μάλλον έχουν μια συνεργασία, οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Επίσης δουλεύουν και πάρα πολλές ώρες, άρα δεν έχουν και χρόνο για να ασχοληθούν και με κάτι άλλο. Όχι εσείς, τα τρίτα πρόσωπα και ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει. Οπότε δεν τους έχει μείνει η ευκαιρία, ξέρεις, παίζει και αυτό κάποιο ρόλο εδώ. Λοιπόν, εσείς λοιπόν λέει ότι όμως παρόλα αυτά προσεύχεστε με τους 7 ράβδους, παλεύετε, μεγάλη μάχη που δίνετε. Κάποιοι λοιπόν σε αυτή τη μάχη παρατάτε τη μάχη γιατί έχετε κουραστεί και βάζετε καινούριο πρόσωπο στη ζωή σας. Αυτό μας το έβγαλε και πριν. Από την άλλη μας λέει με τον πύργο ότι έχετε πάρει όλα τα μαθήματα, ξέρετε ακριβώς τι γίνεται.
Ξέρετε επίσης και για ένα άλλο πρόσωπο. Εσείς που θα κάνετε την καινούργια γνωριμία, θα επαναλάβω ακόμα μία φορά ότι θα είναι μία τέλεια σχέση για εσάς. Τέλεια, τέλεια. Δηλαδή κάτι απίστευτο, το οποίο θα σας ελευθερώσει κιόλας από τη μία. Για να δούμε, επίσης πήρατε μαθήματα και στα οικονομικά σας, στα επαγγελματικά σας, εκεί και αν δεν πήρατε μάθημα, λέει κάτι πολύ ισχυρό έχει συμβεί που σας άλλαξε, αλλά τώρα πάτε να πάτε πάρα πολύ καλά στα οικονομικά σας. Με το διαβολάκι εδώ λέτε ότι εσείς ξέρετε για το άτομο που περιμένετε, ότι παρόλο ότι γνωρίζετε ότι κάποια πράγματα που κάνει δεν είναι σωστά, ή εθισμοί ή οτιδήποτε κάνει, αλλά πιστεύετε ακόμη ότι έχει κάποια πάρα πολύ καλά στοιχεία αυτό το άτομο και περιμένετε να τα δείτε. Σας αποφεύγει, λέει αυτός ή αυτή, μέχρι τώρα, αλλά σιγά σιγά θα δει και τη δική σας ενέργεια αυτό το άτομο, την υπομονή που κάνετε, τη στήριξη που δίνετε. Για να δούμε στη Βασίλισσα Νερού, που είναι της υπομονής και της στήριξης, τι βγαίνει επάνω της, για να δούμε. Βγαίνει μηνύματα και επικοινωνίες τις οποίες περιμένατε πόσο καιρό, το ευχόσασταν αυτό και χαίρεστε, τα συζητάτε με μια φίλη σας, με μια αδερφή σας, δεν ξέρω τι, ένα πρόσωπο που το πέρασε λίγο μαζί σας όλο αυτό, μια πολύ καλή ενέργεια. Για να δούμε στον ήλιο τι πρέπει να ξεκαθαρίσετε εδώ πέρα. Κάτι πρέπει να ξεκαθαρίσετε. Μπράβο, βλέπεις, να ξεκαθαρίσετε ακριβώς. Τώρα εσείς ξέρετε τι, δηλαδή έχετε να μιλήσετε με αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ είπαμε βγαίνει πολύ για άλλα πρόσωπα. Ίσως αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσετε. Αυτός λοιπόν ή αυτή μας λέει ότι τα ξεκαθαρίζει με τα 5 ξύφη και άρχισε να αμφισβητεί τα άτομα που είναι γύρω του ή γύρω της. Γιατί λέει καταλαβαίνει ότι αυτοί ευθύνονται που αυτός είναι φυλακή για κάποιους και στην κυριολεξία. Εντάξει. Όχι για όλους, αν είναι δυνατόν, ίσως εδώ μπορεί να είναι και για ένα άτομο αυτό που λέω. Ρίχνει ευθύνη σε κάποιους που του κάνανε κακό αυτού του ανθρώπου και μπορεί να τον κλείσαν στην κυριολεξία φυλακή. Εάν όμως δεν είναι στην κυριολεξία, εκεί που βρίσκεται φυλακισμένο αυτό το άτομο, περισσότερο βγάζει στα επαγγελματικά ότι είναι εγκλωβισμένο, έτσι ότι έχουν, είπαμε, η συνεργασία. Μία τεράστια νίκη λοιπόν έρχεται. Για να δούμε πάνω σε τι έρχεται η τεράστια νίκη, τι είναι αυτό που νικάτε. Κλείνεται αυτό το κύκλο τον άσχημο, δηλαδή στην ουσία αυτά που σας είχαν συμβεί τα τελευταία 8 χρόνια ήρθε η ώρα να τα θεραπεύσετε πραγματικά και να κλείσετε όλα τα άσχημα γεγονότα που συνέβησαν στη ζωή σας στο παρελθόν. Έχετε θρηνήσει για αυτά τα χρόνια, η αλήθεια είναι, αλλά είπαμε ότι θα κοιτάξουμε μπροστά τώρα πια, γιατί δεν προλαβαίνουμε να κοιτάξουμε πίσω, στο φωνάζω αυτό. Δεν έχω χρόνο να κοιτάζω πίσω, πάω μπροστά. Και μη σου πω στο τώρα περισσότερο, στο τώρα που βρίσκομαι, τι κάνω, που είμαι, τι θέλω κτλ. 2 ράβδι, προσπαθείς να πάρεις αποφάσεις εσύ, γιατί είπαμε περιμένεις και είσαι κουρασμένη, είπαμε ότι θέλεις να στα ξεμπερδέψει τα πράγματα, τα κορίτσια βγαίνουν στους 2 ράβδους, ούτως ή άλλως αυτό έλεγα. Περιμένετε λοιπόν αυτή την εξήγηση, στα 10 ξύφη μου λες ότι εγώ πια δεν έχω κανένα σκοπό να υποφέρω τόσο πολύ και δεν θα ξαναυποφέρω τόσο πολύ για κάποιον, γιατί έχω κάνει αλλαγές στη ζωή μου, αλλάζω τελείως, μετακόμιση σου βγαίνει εδώ, αλλαγές ριζικές. Θα επαναλάβω στα επαγγελματικά και στα ερωτικά και γι' αυτό δεν αφήνεις με την καμία που λένε να σε θυσιάσει κάποιος ξανά ή να έχεις τα 10 ξύφια πάνω σου, να δεχτείς προδοσία. Δεν θα το πάρεις ως προδοσία, δηλαδή θα πεις τόσο ξέρει, τόσο κάνει. Οποιοςδήποτε είναι αυτός που σε ενοχλεί η ενέργειά του. Καινούρια αρχή λοιπόν, καινούρια αρχή κάνουμε εδώ, καινούρια αρχή. Με απίστευτη τύχη από το σύμπαν. Το σύμπαν εκεί σε οδηγεί, σε καινούρια αρχή. Το σύμπαν είσαι εσύ, το μυαλό σου. Που σημαίνει ότι πια έχει επιβδίσει και αυτό και θέλει να σου δώσει τύχη, απίστευτη τύχη. Πάμε να δούμε λοιπόν με τα 6 κύπελα ότι έχουμε την επανασύνδεση εδώ. Είπαμε με έναν ώριμο άνθρωπο, παρόλο ότι μπορεί για κάποιους να υπάρχει ακόμα το τρίτο πρόσωπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει οριμάσει, ίσως ψάχνει έναν τρόπο και πρέπει εσύ, είπαμε, να μην δεχτείς σε τέτοια περίπτωση για να μην σταματήσει να παλεύει.
έχει την ίδια προσδοκία με σένα. Αυτός ο άνθρωπος κοιτάζει και σε παρακολουθεί από απόσταση, ίσως από χιλιομετρική απόσταση, γενικά από μία απόσταση, γιατί λέει ότι έχετε τις ίδιες προσδοκίες και θέλει τέλος πάντων να καταφέρει με κάποιον τρόπο να είστε μαζί. Και σε παρακολουθεί, όπως και εσύ. Αλλά το θέμα μας είναι ότι ακόμη είπαμε ότι οι προσδοκίες σας δεν έχουν τελειώσει, ίσα ίσα τώρα αρχίζουν. Και ευτυχώς, όπως είπα πριν, έχετε τις ίδιες προσδοκίες. Εσάς λοιπόν έρχεται μία δικαίωση. Για να δούμε εδώ ποια είναι η δικαίωση. Καλά, μέχρι στιγμής μας το έχει βγάλει, αλλά για να δούμε. Μια δικαίωση η οποία θα σας αλλάξει την ενέργεια. Τι είχα πει πριν, ότι θα ξαναγεμίσετε μπαταρίες. Γιατί όπως πήγαινε το πράγμα, είχατε εξασθενήσει το σώμα τόσο πολύ, που μπαταρίες για 8 ώρα, λοιπόν, προσέξτε θέματα υγείας τώρα. Τώρα λοιπόν εσείς θα αναρρώσετε από όλα αυτά του παρελθόντα στα γεγονότα και είπαμε με τον τροχό αλλάζουν τα πράγματα. Για να δούμε πρώτα σε τι. Για να δούμε. Πρώτα σε τι αλλάζουν τα πράγματα. Για να δούμε. Τροχός. Στην τύχη σου, στα οικονομικά σου, αυτό που σου έλεγα με τα επαγγελματικά, και στο μέλλον, για το μέλλον σου, δηλαδή έρχεται, τώρα πάλι το ίδιο θα πω, όχι δεν θα το πω, αλλά πάλι πρέπει να συμπληρώσω για τις αλλαγές. Αρχικά στα επαγγελματικά σου, τύχη έρχεται σε σχέση με σένα και τα άλλα πρόσωπα κερδίζεις εσύ, μην ξεχνάς τους 6 ράβδους, οι 6 ράβδοι και τους 7 που έβγαλες. Είσαι ένας μαχητής, μια μαχήτρια, πολύ συγκροτημένη τώρα πια, δηλαδή όλο αυτό έχει οργανώσει το μυαλό σου, την ψυχή σου, είσαι έτοιμος, έτοιμη για αυτές τις μάχες, ενώ στο παρελθόν ίσως να μην ήταν εφικτό αυτό, τώρα όμως είστε πανέτοιμοι για να γίνει η εξέλιξη. Εσείς τα μηνύματα που θα πάρετε είναι μπορεί να σας πει αυτό το άτομο ότι ήταν λίγο αρρωστούλικο, εννοεί ψυχολογικά, και όταν έχουμε πεσμένο το νοσοποιητικό μας πέφτουμε και ψυχολογικά. Κάτι τέτοιο έχει συμβεί σε αυτόν τον άνθρωπο, θα στο πει, θα στο αναφέρει. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν είναι ευτυχισμένο αυτό το άτομο εκεί που είναι, οπότε δεν έχει διάθεση για τίποτα. Εσείς λοιπόν έχετε περιμένει πολύ καρτερικά να αλλάξουν τα πράγματα στη ζωή σας και με μεγάλη περηφάνεια επίσης, πολύ περήφανα άτομα είστε και καλά κάνετε, ας μείνει και μια λέξη έτσι ατόφια της προκοπής, πολύ περήφανοι είστε και περήφανοι θα είστε και για τις αλλαγές που έρχονται, τις απίστευτες αλλαγές. Αρχικά μετακόμιση. Μετακομίζετε, πάτε σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα, σε άλλη δουλειά, κάτι αλλάζετε, σίγουρα κάτι αλλάζετε. Τι άλλο θα σου πω, όλα αυτά τα βλέπουν τα κορίτσια μπροστά τους και αυτό που βλέπουν ως πρώτο είναι η εξήγηση, και αν δεν σας αρέσει η εξήγηση θα πάτε στην καινούργια γνωριμία κλείνοντας το παρελθόν. Όπως και να έχει, είπαμε, το σύμπαν θέλει να σας δώσει την τύχη με το μέρος σας, να το πω έτσι. Κεντρική κάρτα είναι το μέλλον σας. Καινούργια γνωριμία απίστευτη, πολύ ωραία ενέργεια, επανασύνδεση, μόνο το άτομο ότι είναι μόνο του και έχουν φύγει τα εμπόδια. Εντάξει, εντάξει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, εκεί κάνουμε και κάρτα ημέρας και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οκ. Στο TikTok απλά κάνουμε και κάποιο άλλο βιντεάκια έτσι. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι έρχονται αυτές οι αλλαγές, να αφήσεις, είπαμε, τη ροή, γιατί αλλιώς θα αλλάξουν τα πράγματα, θες δεν θες και εκεί δεν θα σου αρέσει.
Δηλαδή δυνάμωσε γρήγορα, άκου την συνείδησή σου, άκου την ψυχή σου και όχι τα κακόβουλα άτομα γύρω σου που μπορεί να σκέφτονται περίεργα για σένα. Κανείς δεν είναι δίπλα μας αν έχουμε προβλήματα, δυστυχώς. Είναι λίγοι αυτοί που συμπαραστέκονται, οπότε άκουσε εσύ τη δική σου ψυχή, εσύ να είσαι καλά με τον εαυτό σου, αυτό μετράει και όλα τα άλλα θα διορθωθούν. Και επίσης κάτι άλλο που θέλω να σου πω, πολύ σημαντικό για το συγκεκριμένο άνοιγμα, είναι να πιστεύεις πολύ στον εαυτό σου και όχι να δίνεις ενέργεια στα άλλα πρόσωπα, δηλαδή αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο. Δεν θέλω να τη σκέφτεσαι καθόλου ή να τον σκέφτεσαι καθόλου, γιατί πρέπει να φύγει αυτό όλο, να θεραπευτεί από μέσα σου, γιατί είπαμε ότι όταν σκεφτόμαστε τους εχθρούς, σε εισαγωγικά, θυμώνουμε πάρα πολύ και γυρνάει η ενέργειά μας πίσω, δηλαδή κάνουμε κύκλους και δεν φεύγουμε ποτέ από αυτό. Προχωράς μπροστά, τα αφήνεις όλα πίσω, πιστεύεις στη δυναμική της επανασύνδεσης ή είπαμε όσοι όχι, πάτε στην καινούργια γνωριμία και όλα θα πάνε καλά. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.